Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά. Εύχομαι, σήμερα είναι μια πάρα πολύ μεγάλη γιορτή. Και εύχομαι μέσα από την ψυχή μου να έχουμε πάντοτε την προστασία των αρχαγγέλων και όλων των αγγέλων. Είναι για μένα μια πολύ ιδιαίτερη μέρα σήμερα, γιατί πριν από μερικά χρόνια, μπροστά σε ένα πολύ σοβαρό χειρουργείο, ο Αρχάγγελος Μιχαήλ μου έκανε αισθητή την παρουσία του και με βοήθησε για να είμαι σήμερα εδώ. Φυσικά και θεωρώ ότι είναι προστάτης μου και είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη γι' αυτό, γιατί είναι ένας πολύ δυνατός προστάτης. Εύχομαι λοιπόν μέσα από την ψυχή μου να προστατεύει όλους μας, όλους σας και τον κόσμο ολόκληρο. Αμήν. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like, αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου σας καλωσορίζω, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, κυρίως κάνουμε παρεούλα. Περνάμε το χρόνο μας εναλλακτικά. Γνωρίζουμε καλύτερα τον εαυτό μας και ό,τι άλλο μας αρέσει κάνουμε, εν πάση περιπτώσει. Γι' αυτό από κάθε άνοιγμα κρατάτε ό,τι σας αρέσει και ό,τι σας ταιριάζει και τα υπόλοιπα τα αφήνετε στην άκρη. Αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, δηλαδή πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο. Σας ανοίγει από κάτω τους χρόνους και λίγο παρακάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Αγαπησιάρικο σήμερα. Αγαπησιάρικο, αλίμονο. Λοιπόν, κάποιος σε αγαπάει κρυφά και θα σου το φανερώσει. Για να δούμε τι αποκαλύψεις θα έχουμε εδώ σήμερα. Επιλέγετε μαύρη τουρμαλίνη, αμέθιστο, πορτοκαλί ασβεστίτη και πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε ποιος σε αγαπάει κρυφά και τα λοιπά. Ό,τι θέλουν εδώ οι καρτούλες θα μας τα φανερώσουν όλα. Λοιπόν, μισό λεπτό να τα βάλω λίγο στην άκρη για να μην μας εμποδίζουν στο άνοιγμά μας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, ξεκινάμε από εσάς, κλασικά και αγαπημένα. Μάλιστα. Κρίση, παιδιά. Εδώ έχει πολύ συγκεκριμένο, είναι πολύ συγκεκριμένη και η ονομασία, γιατί αναφέρεται στην αφύπνιση. Λοιπόν, που είναι πολύ σημαντικό
κομμάτι της ζωής μας, αν και εφόσον μπορέσουμε να το πετύχουμε, να αφυπνιστούμε, να συνειδητοποιήσουμε ποιοι είμαστε, τι θέλουμε, όλα αυτά, να μας γνωρίσουμε καλύτερα. Σίγουρο είναι ότι δεν μας γνωρίζουμε καθόλου καλά. Γιατί δεν μας το έχει μάθει κανένας. Δηλαδή, το έχω ξαναπεί πολύ πρόσφατα, ότι μεγαλώνουμε σαν να είμαστε, μεγαλώνουμε για να γίνουμε προβατάκια. Και στον δρόμο βέβαια, εντάξει, κάποιοι μπορεί να επαναστατήσουν, που επαναστατούν πολλοί, έτσι, και επιλέγουν έναν άλλο δρόμο και μέσα από την γνώση αλλάζουν πάρα πολλά πράγματα στη ζωή τους. Εδώ λοιπόν έχουμε την κάρτα της αφύπνισης, είναι κάρτα βάσης, δεν ξέρω αν έχει άμεση σχέση με το σημερινό μας θέμα, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντική για εσάς προσωπικά. Μπορεί να βρίσκεστε σε μία μεταμορφωτική περίοδο της ζωής σας. Και πολύ σημαντικά πράγματα έτσι μπορεί να έρχονται στην επιφάνεια. Να κάνετε πολύ σημαντικές συνειδητοποιήσεις. Από την άλλη, για να πάμε στο θέμα μας, μπορεί να δηλώνει ότι επιθυμείτε πάρα πολύ να ξαναγεννηθεί η σχέση σας με κάποιον άνθρωπο που προφανώς έχετε βάλει στο μυαλό σας και ίσως να θέλετε αυτός να είναι που σας αγαπάει κρυφάρα. Μπορεί να έχουμε και εκπλήξεις εδώ, έτσι. Δηλαδή μπορεί να είναι κάποιος που τον γνωρίζετε ή την γνωρίζετε μεν, αλλά δεν σας το έχει εκφράσει, Για να δούμε, θα δούμε. Μάλιστα, δεύτερη κάρτα Μεγάλη Αρκάνα, Αστέρι. Έχετε πάρα πολύ έντονη την ελπίδα μέσα σας και πολύ καλά κάνετε. Και την πίστη ότι όλα θα πάνε καλά. 3 κούπα. Τώρα εδώ το 3 κούπα αναφέρεται άραγε στο ότι νιώθετε μεγάλη ευγνωμοσύνη και θέλετε να γιορτάζετε τη ζωή, ή ότι έχετε βάλει στο μυαλό σας κάποιον άνθρωπο που είτε εσείς είστε το τρίτο πρόσωπο, είτε εκείνος ή εκείνη είναι το τρίτο πρόσωπο. Είδομεν. Μάλιστα. Οκ. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε έτσι, οι ενέργειες είναι κάπως βαριές, ας το πω έτσι. Δεν ξέρω αν ο άνθρωπος τον οποίο έχετε βάλει στο μυαλό σας, έτσι, εντάξει, μπορεί να μην είναι τρίτο πρόσωπο, έτσι. Μπορεί να μην είστε εσείς ή εκείνη τρίτο πρόσωπο. Μπορεί να είναι ένας κατ' επιλογή εργένης ή εργένισσα όμως, γιατί έχω και αυτή την ένδειξη εδώ. Και μάλιστα έχω μια πίστευτη σύνδεση, παιδιά, έτσι. Η πρώτη και η τελευταία κάρτα που έχω ανοίξει, μέχρι στιγμής τουλάχιστον, έχουμε 9. Έχουμε τον αρχιερέα, που ο αρχιερέας πραγματικά, όχι παιδιά, συγγνώμη, όχι, καλά λέω, τον αρχιερέα έχουμε. Λοιπόν, αλλά μπερδεύτηκα. Τον αρχιερέα μια χαρά το είπα, μόνο που δεν έχουμε σύνδεση. Γιατί προς στιγμή νόμισα ότι έχουμε να κάνουμε με τον... καλά, κόλλησε το μυαλό μου τώρα. Με τον ερημίτη. Λοιπόν, οπότε sorry, το παίρνω πίσω. Όχι. Αλλά, επειδή ακριβώς εμφανίστηκε και ο αρχιερέας, έχω άλλη σύνδεση να σας κάνω. Αλίμονο. Λοιπόν, επειδή εμφανίστηκε ο αρχιερέας, εδώ μπορεί η κάρτα να μας δηλώνει ότι εσείς ενδιαφέρεστε για κάποιον άνθρωπο που είναι σε γάμο
και υπάρχει σχέση εξάρτησης, οικονομικής εξάρτησης, είτε του ενός είτε του άλλου, στο ζευγάρι αυτό, έτσι. Εγώ βλέπω εδώ ότι θέλει να είναι μαζί σας, θέλει να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα, έχει πάθος, πολύ έντονο πάθος προς εσάς, βασανίζεται πάρα πολύ τα βράδια, δεν κοιμάται, σκέψεις ατέλειωτες και πολύ μεγάλη ταλαιπωρία, να βρει μια απάντηση, να βρει μια λύση. Νιώθει ότι είναι ηττημένος ή ηττημένη. Είναι οι κάρτες, είναι οι ενέργειες, δηλαδή τη μία στιγμή να νιώθει χάλια, μετά αναπτερώνεται το ηθικό και ξανά μανά. Από ζώδια έχουμε το ζώδιο εδώ του Λέοντα και το ζώδιο του Ταύρου. Τώρα, ο αρχιερέας βέβαια έτσι έρχεται και τα παγώνει όλα, δηλαδή ό,τι και αν θέλει να κάνει, ό,τι και αν σκέφτεται, το καινούριο ξεκίνημα ή οτιδήποτε, έρχεται και βάζει, υψώνει ένα τείχος απαγορευτικό και λέει stop, μέχρι εκεί είστε, δεν πάτε παρακάτω. Εάν είναι σε γάμο, να ξέρετε στο γάμο του θα μείνει ή στο γάμο της, εντάξει, θα ανοίξω και άλλες κάρτες εννοείται, αλλά εκ πρώτης όψεως, γιατί είναι και μεγάλη αρκάνα ο αρχιερέας, δεν είναι, και δηλώνει την υπακοή στους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες, οπότε γι' αυτό σας είπα υψώνεται ένα τείχος. Για να δούμε. Ενδιαφέρουσα εξέλιξη. Ακόμα πιο ενδιαφέρουσα εξέλιξη. Μάλιστα. Λοιπόν, ανάποδα ήθελα να τις είχα αυτές τις κάρτες, δηλαδή αυτή πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, αλλά τι να κάνουμε. Δεν το επιλέγω εγώ αυτό. Παιδιά, κι όμως, έτσι, παρόλες τις απαγορεύσεις και παρόλα τα τείχη, ετοιμάζεται να τα σπάσει τα τείχη. Εδώ έχουμε το ζώδιο του τοξότη. Και βέβαια έχουμε τον υπότι μπαστούνι, έρχεται λοιπόν σας ύφουνας, γεμάτος πάθος, γεμάτος όρεξη, αγάπη για τη ζωή, πολύ ερωτικός, η ερωτική βέβαια, έτσι. Θα κάνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια επαναπροσέγγισης, θα σας ξαναπλησιάσει δηλαδή. Το θέμα είναι ότι μέχρι στιγμής εδώ δεν βλέπω να εξελίσσεται αυτό πολύ καλά. Μπορεί βέβαια να ζήσετε για ένα διάστημα ένα πολύ παθιασμένο έρωτα για άλλη μία φορά. Γιατί πιστεύω ότι είναι κάτι που το έχετε ξαναζήσει με το συγκεκριμένο άνθρωπο. Και σας είπα ότι υπάρχει πάρα πολύ έντονο πάθος προς εσάς. Και όχι μου, καλά, εντάξει, ζήτησα διευκρινιστική κάρτα και άνοιξα την επανασύνδεση, οκ, εντάξει. Λοιπόν, και πάθος και συναίσθημα και αν θέλετε καθόλου δεν σας βλέπει σαν κάτι επιπόλαιο, κάτι περαστικό. Εδώ ανοίγουμε τον υπότι μπαστούνι γιατί ο οποίος δεν είναι σταθερός στις σχέσεις του και δεν αναφέρεται σε μακροπρόθεσμες σχέσεις, γιατί εξαιτίας της κατάστασης, έτσι, δεν μπορεί να φύγει από εκεί που είναι. Δηλαδή και η επιστροφή που θα γίνει, να ξέρετε ότι θα είναι στις ίδιες ακριβώς, στο ίδιο πλαίσιο, όπως ακριβώς το είχατε ζήσει την προηγούμενη φορά. Αυτά λοιπόν, και είδατε εδώ υπάρχει, είναι σαφέστατο ότι κάποιος σ' αγαπάει κρυφά, γιατί μπορεί αυτή τη στιγμή, και έτσι φάνηκε εδώ, ότι δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή. Για να απαντήσουμε και στο κρυφά. Και βλέπουμε παρακάτω. Αγαπημένες και αγαπημένοι,
Για να δούμε εσείς που επιλέξατε το δεύτερό μας άνοιγμα. Εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Πάμε να δούμε ποιος είναι αυτός που σας αγαπάει κρυφά ή αυτή για τους κυρίους της παρέας μας. Πρώτα εσάς φυσικά εννοείται, μάλιστα 8 σπαθί. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ βλέπω έναν πολύ μεγάλο εγκλωβισμό σε μια κατάσταση που θεωρείτε ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε και βέβαια είναι δυσάρεστο το συναίσθημα. Θέλω να ξέρετε ότι επειδή έχουμε οχτάρι και συνδέεται με τη δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας, είναι σίγουρο ότι μπορείτε να ξεφύγετε, αρκεί να το πιστέψετε εσείς. Βέβαια μπορεί να είστε εγκλωβισμένοι στη σκέψη, στον έρωτα, στην αγάπη για έναν άνθρωπο, έτσι, και αυτό είναι πολύ πιθανό να συμβαίνει. Λοιπόν, 7 κούπα. Το θέμα είναι βέβαια εδώ με το 7 κούπα, αν όλο αυτό που νιώθετε εσείς ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα, αν δηλαδή για τον άλλον άνθρωπο εννοώ. Εάν δηλαδή αυτός ο άνθρωπος σας έδωσε κάποια δείγματα ότι όντως ενδιαφέρεται για εσάς. Αυτό. Λοιπόν, 6 πεντάκτηνο. Έχουμε μία μη ισορροπημένη σχέση εδώ, έτσι. Και εδώ θέλει πολύ προσοχή, γιατί όπως το λέω συνέχεια, εσείς πρέπει να προστατέψετε τον εαυτό σας. Εμείς πρέπει να προστατεύουμε τον εαυτό μας. Δεν πρόκειται να μας προστατέψει κανένας άλλος. Οπότε το να μπλεκόμαστε σε μη ισορροπημένες σχέσεις, το μόνο που έχει ως αποτέλεσμα είναι να αδειάζουμε τελείως και να νιώθουμε στο τέλος δυστυχία. Δυστυχία. Οι σχέσεις είναι δίνω και παίρνω. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Ένας άνθρωπος ο οποίος του προσφέρουμε την αγάπη μας, δίνουμε την αγάπη μας απλόχερα, εάν αυτό δεν το ανταποδίδει από μόνος του, έτσι δεν λέμε, ή από μόνη της, σημαίνει ότι δεν αξίζει την αγάπη μας, ρε παιδιά. Πώς θα το κάνουμε τώρα? Για να δούμε παρακάτω, τι θα δούμε. 8 πεντάκτηνο. Η υπότις των ράβδων, κάτι πάει να κουνηθεί. 2 κούπα. Όπα. 7 μπαστούνι. 4 σπαθί. Και ο ήλιος. Οκ. Εντάξει. Έχουμε ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα. Έχουμε πολύ ανάμεικτες ενεργειακά κάρτες. Βέβαια εδώ με τον ήλιο φαίνεται σαν να αλλάξουν όλες οι ενέργειες. Θα το δούμε όμως και θα πάρουμε και επιβεβαίωση. Δεν κινούμαστε διαφορετικά χωρίς την επιβεβαίωση. Πάμε. Μπορεί να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο με αυτόν τον άνθρωπο. Το πάθος, να πω λίγο το ζώδιο, εδώ έχουμε το τοξότη, άλλο ζώδιο δεν βλέπω, καθαρό ζώδιο εννοώ. Λοιπόν, 8 πεντάκτηνο, μπορεί να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο. Σε κάθε περίπτωση είναι μια ιστορία που θέλει πάρα πολύ υπομονή, αλήθεια. Τα πεντάκτηνα θέλουν πολύ υπομονή και σας ενημερώνει η κάρτα ότι θα περάσουν αρκετά εξελικτικά στάδια προκειμένου να μπορέσει να υπάρξει αυτή η σχέση. Να γίνει μια σωστή σχέση. Και βέβαια ότι θα πρέπει να γνωριστείτε και καλύτερα μεταξύ σας. Αυτά είναι πολύ σημαντικά βέβαια σε μια σχέση δύο ανθρώπων, να γνωρίζει καλά ο ένας τον άλλο. Λοιπόν, πάθος παιδιά, πάρα πολύ έντονο πάθος, και έχουμε και πάθος και έχουμε και αγάπη, αυτό μου αρέσει. Και έχουμε και συναίσθημα. Γιατί έχουμε τον υπότι μπαστούνι και έχουμε και το 2 κούπα, άρα πραγματικά έχουμε τον απόλυτο συνδυασμό, γιατί για μένα αυτός είναι ο απόλυτος συνδυασμός. Είναι το πάθος και το συναίσθημα. Λοιπόν, τώρα,
Τώρα δεν ξέρω αν το ξέρετε ή δεν το ξέρετε, για να σας πω την αλήθεια. Υπάρχουν κάποια εμπόδια ανάμεσά σας. Μπορεί να υπάρχουν κάποιες συγκρούσεις, δεν ξέρω αν θυμάστε έτσι από τα παλιά τα χρόνια, που πολλές φορές όταν έτσι, υπήρχε έλξη ανάμεσα σε δύο ανθρώπους, μπορεί να ξεκινούσαν τις κόντρες μεταξύ τους. Και είπα τα παλιά τα χρόνια, γιατί σήμερα δεν ξέρω τι γίνεται. Το μόνο που ξέρω είναι ότι υπάρχει μια πολύ δύσκολη και απογοητευτική εικόνα αναφορικά με τις σχέσεις. Ξεκινούσε λοιπόν μια κόντρα και μπορεί να αναφέρεται σε αυτό εδώ η κάρτα και ήταν ένας πλάγιος τρόπος, ένας περίεργος τρόπος για να εκδηλωθεί το ενδιαφέρον ενός ανθρώπου προς έναν άλλο. Δεν ξέρω μέχρι πού έφτασε αυτή η σύγκρουση και υπάρχει πολύ μεγάλη περίπτωση αυτή τη στιγμή καν να μην σας μιλάει ή να μην μιλάτε εσείς. Να μην έχετε επικοινωνία και επαφή, τίποτα, νέκρα. Και έρχεται μετά ένας υπέρλαμπρος ήλιος εδώ, μία καταπληκτική και ονειρεμένη κάρτα, μεγάλη αρκάνα, που θα την αφήσω με ερωτηματικό μέχρι να περάσω στις διευκρινιστικές κάρτες. Γιατί μπορεί να δηλώνει ότι όλη αυτή η ιστορία θα έχει ένα υπέροχο, μια υπέροχη αλλαγή και θα χαρίσει και στους δυο σας ευτυχία, ή μπορεί να γίνει μια πολύ μεγάλη αποκάλυψη, κάτι το οποίο δεν ξέρετε και να οδηγήσει σε απογοήτευση. Θα το... Μάλιστα. Δυστυχώς εδώ έχει επαναληφθεί το δεύτερο σενάριο που σας είπα. Γιατί για κάποιους, μπορεί για έναν ή για μία μόνο από εσάς να ισχύουν αυτά που λέω. Εδώ βλέπω ότι ο άνθρωπος αυτός είναι σε γάμο, παιδιά. Άρα πολύ μεγάλη προσοχή, μπορεί να το ξέρετε, μπορεί και να μην το ξέρετε όμως. Το πάθος δεν εγκαταλείπει, να ξέρετε, προς εσάς, σε καμία περίπτωση. Και είναι πολύ πιθανό να σας παρακολουθεί, με όποιον τρόπο μπορεί να σας παρακολουθεί. Για κάποιους μπορεί να είναι και μια σχέση εξ αποστάσεως ίσως, αλλά υπάρχουν πολύ μεγάλες συγκρούσεις ανάμεσά σας. Δεν είναι δηλαδή δυστυχώς δεν μπορεί να υπάρχει το πάθος, μπορεί να υπάρχει το συναίσθημα, αλλά είναι τόσο μεγάλα τα εμπόδια ανάμεσά σας που δεν βλέπω να εξελίσσεται. Το αν θα σας το πει, ναι, το θεωρώ πάρα πολύ πιθανό να σας φανερώσει την αγάπη του και τον έρωτά του ή την αγάπη της και τον έρωτά της, αλλά δεν θα υπάρξει έτσι καλή συνέχεια. Είχε φανεί βέβαια με τις κάρτες εδώ, τις τελευταίες που άνοιξα, παρόλα αυτά ήθελα πιο δυνατή επιβεβαίωση και την πήρα με τον πύργο. Δεν. Μπορεί, σας λέω και πάλι, να σας πει, να σας φανερώσει τον έρωτά του ή την αγάπη της. Όμως από εκεί και πέρα δεν υπάρχουν οι προϋποθέσεις, δεν υπάρχουν οι συνθήκες, ούτως ώστε αυτό να εξελιχθεί σε μία σχέση που θα έχει διάρκεια και συνέχεια στο χρόνο. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι, λυπάμαι. Πάτε για άλλα τώρα εσείς. Θα πάτε να βρείτε έναν άνθρωπο που θα είναι ή θα σας βρει, εν πάση περιπτώσει, κάποια που θα είναι διαθέσιμη. Γιατί ένας άνθρωπος που είναι σε γάμο, και χάλια να είναι ο γάμος του, πάντως σίγουρα δεν είναι διαθέσιμος. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε ποιος είναι αυτός που σε αγαπάει στα κρυφά και αν θα σου το φανερώσει.
Δεν ξέρω αν κάποιος σε αγαπάει κρυφά, πάντως εσύ αγαπάς πάρα πολύ. Κάρτα βάσης Βασίλισσα Κούπα, η Βασίλισσα της αγάπης. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Καρκίνου, αλλά έχουμε πει ότι τα ζώδια εδώ είναι απλή αναφορά κάνω. Και πραγματικά έχει πολύ ωραία, έτσι πάρα πολύ ωραίες ενέργειες. Είναι μια δική σας κάρτα βεβαίως, είναι κάρτα βάσης και μου δηλώνει ότι αγαπάτε κάποιον ή κάποιαν πάρα πολύ. Πιο πολύ δεν έχει. Εύχομαι και ελπίζω να δούμε το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Ένα ζευγάρι έχουμε παιδιά εδώ, Νάτος και ο Βασιλιάς Σπαθί. Βέβαια, αν περιμένετε το Βασιλιά Σπαθί να σας αγαπήσει, μάλλον να σας εκφράσει την αγάπη του όπως εσείς, μάταια θα περιμένετε. Γιατί ο Βασιλιάς Σπαθί θεωρεί ότι δεν είναι, όχι ότι δεν έχει συναίσθημα, έχει συναίσθημα. Θεωρεί ότι δεν είναι σωστό να το εκφράζει όμως. Άρα εκεί αρχίζουν τα δύσκολα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του υδροχόου. Μάλιστα, λέτε να αλλάξει ο Βασιλιάς Σπαθί. Όλοι αλλάζουν μπροστά στον έρωτα. Εγώ το πιστεύω πάρα πολύ αυτό. Όσο και έτσι αυστηρός να είναι, όσο και αυτό, μπροστά στον έρωτα όλοι λιώνουν. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε τι μας λέει αυτός ο ακόλουθος Κούπα. Ο ακόλουθος Κούπα μιλάει για κάτι καινούριο στη ζωή σας. Είναι μια καινούρια γνωριμία. Οκ, πάμε να δούμε. Μάλιστα. Υπάρχουν κάποια εμπόδια ανάμεσά σας, αυτό είναι το σίγουρο. Υπάρχει πολύ μεγάλος προβληματισμός. Θεωρώ ότι ο άνθρωπος αυτός έτσι μπορεί και να μην κοιμάται τις νύχτες, να σκέφτεται, να προσπαθεί να βρει λύση, να κάνει πάρα πολλά σενάρια μες στο μυαλό του. Πολύ σκέψη, παιδιά, πολύ σκέψη. Ούτως ή άλλως είναι και το δυνατό τους σημείο, η λογική και οι σκέψεις κλπ. Ξανά και ξανά και ξανά, όλο αυτό. Γιατί υπάρχει πολύ συναίσθημα τελικά. Έχουμε τον υπότι Κούπα εδώ, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων, που δηλώνει το συναίσθημα, παιδιά, και θα σας το πει κιόλας, έτσι, γιατί πολλές φορές ο υπότης Κούπα δηλώνει, ερμηνεύεται και ως πρόταση να βγείτε έξω και ερωτική εξομολόγηση. Και δικαιοσύνη ακολουθεί με αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού. Και έχουμε ξεκαθαρίσματα. Είναι κάτι εδώ πολύ δύσκολες ισορροπίες, παιδιά. Σαν να βαδίζει ο άλλος άνθρωπος σε ένα τεντωμένο σκηνή. Και λίγο από εδώ να γύρει, λίγο από εκεί να γύρει. Δηλαδή, έχουμε κούπες σπαθιά. Είναι πολύ εντυπωσιακό αυτό που συμβαίνει. Θέλει να ξεκαθαρίσει κάτι, θέλει να ξεκαθαρίσει. Θέλει να βάλει μπροστά το μυαλό και είναι πολύ λογικό, αν όντως είναι ο Βασιλιάς Σπαθί. Θέλει να βάλει μπροστά το μυαλό του, να ξεκαθαρίσει τα πάντα. Δεν ξέρω αν έχει γίνει μεταξύ σας έτσι και αν έχει γίνει μια παρεξήγηση έτσι, λίγο μήπως έχετε τσακωθεί και έχει μετανιώσει για πράγματα που έχει πει και για πράγματα που έχει κάνει. Φαίνεται όμως ότι όλα θα εξελιχθούν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Έχουμε μια καταπληκτική, έτσι, πολύ δυνατή κάρτα εδώ. Έχουμε το 10 κούπα, ένα ουράνιο τόξο σχηματίζεται πάνω στην κάρτα με 10 κούπες και αυτό σημαίνει ότι θα βγει το ουράνιο τόξο μεταξύ σας. Να δούμε όμως αν θα κρατήσει αυτό το ουράνιο τόξο.
Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι θα κρατήσει το ουράνιο τόξο, ότι θα δεχτείτε πάρα πολύ σύντομα κρούση ή μήνυμα ή οτιδήποτε από αυτόν τον άνθρωπο. Το θεωρώ δεδομένο εδώ με τον υπότη και γρήγορα, πολύ γρήγορα, έτσι. Υπότης μπαστούνι, βασίλισσα μπαστούνι. Έχουμε το ζώδιο του τοξότη και το ζώδιο του κρυού. Θα κάνει μια προσπάθεια λοιπόν αυτός ο άνθρωπος. Φυσικά εδώ με τόσες κούπες που έχουμε δει δεν υπάρχει περίπτωση να μην σας εξομολογηθεί τον έρωτά του, την αγάπη του προς εσάς, και θα κάνει τεράστια προσπάθεια προκειμένου να υπάρξει μια πολύ ωραία ισορροπία μεταξύ σας. Να αποκαταστήσει, έτσι. Πιστεύω ότι κάτι έχει κάνει και σας έχει πληγώσει πολύ. Αλλά σας είπα ότι θεωρώ ότι θα πάνε πολύ καλά τα πράγματα, γιατί εδώ έχουμε, βλέπετε η καρδούλα, έχει επιδέσμους. Έχουν πέσει κάτω τα σπαθιά, άρα είναι πλέον στην ανάρρωση. Γιατί πάντοτε έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία η απεικόνιση των καρτών. Και εδώ είμαστε έτσι κι αλλιώς στην μετάταρο, after, οπότε πιστεύω, γι' αυτό σας το είπα, ότι θα πάνε πολύ καλά τα πράγματα και το ουράνιο τόξο θα κρατήσει. Για να δούμε, θέλω άλλη μία επιβεβαίωση. Λάθος κάρτα άνοιξα. Μάλιστα, έχουμε λίγα ζόρια, βέβαια, έχουμε λίγα ζόρια. Η αλήθεια είναι. Δεν ξέρω για πόσο θα κρατήσει ρε παιδιά, κρίμα. Γιατί, κοιτάξτε, δεν είναι χωρισμός εδώ αυτή η κάρτα, έτσι, για να λέμε τα σωστά. Είναι όμως μία κάρτα που δηλώνει ότι για να μπορέσετε όντως να προχωρήσετε μαζί και να είστε σε μία όμορφη ισορροπημένη σχέση, θα πρέπει να εργαστείτε και οι δύο πάρα πολύ γι' αυτό. Θα πρέπει να κάνετε δουλειά, να κάνετε προσπάθεια, να ξεκαθαρίσετε οτιδήποτε έχει συμβεί μεταξύ σας στο παρελθόν, να μην υπάρχουν ούτε σκιές, ούτε σύννεφα, ούτε μελανά σημεία. Τίποτα. Όλα ξεκάθαρα. Όπως το λέει ο Άσος Σπαθί. Και αν λοιπόν γίνουν όλα αυτά, φυσικά και μπορεί αυτή η σχέση να εξελιχθεί πάρα πολύ θετικά. Αρκεί, σας είπα, και οι δύο να είστε εκεί αφοσιωμένοι και να πείτε ναι, εμείς θέλουμε οπωσδήποτε να πετύχει αυτή η σχέση. Και θα την κάνουμε να πετύχει. Και για όσες και για όσους το επιθυμείτε, εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.